Ανάμεσα σε αυτά λοιπόν διάβασα πρόσφατα και το βιβλίο «Τα Αγριόχορτα». Αυτό είναι ένα βιβλίο της Φωτεινής Μουρατίδου, κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Πηγή, είναι 87 σελίδες, συν το επίμετρό του. Πρωταγωνιστούν γυναίκες, αλλά δεν έχει να κάνει μόνο με γυναίκες. Έχει να κάνει με πολλά θέματα που μας αφορούν όλους και όλες. Και κυρίως αυτή την ατελείωτη ανυπακοή. Τότε γίνεσαι αγριόχορτο. Φωτεινή, τι θα κάνουμε με αυτή την ανυπακοή? Καλησπέρα. Καλησπέρα σου, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Σουλτοπούλου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ, σου μιλάω στον Ενικό γιατί είσαι και μικρότερη μου. Όχι από ασέβεια βέβαια, σε καμία περίπτωση, από οικειότητα. Πολύ ευχαρίστως, όπως θέλεις και αν μου επιτρέπεις και εμένα. Βεβαίως, εννοείται, γι' αυτό. Βεβαίως, Έλσα, σε ευχαριστώ πολύ. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο με την εισαγωγή σου. Να σου πω ότι ακόμη και σήμερα μου λένε όλοι Φωτεινοί, έχει μαθει ανάλογο που μου στέλνουν μηνύματα ότι τώρα είναι καταλληλότερη εποχή να διαβάσω το βιβλίο το καλοκαίρι. Ναι. Αλλά θα συμφωνήσω μαζί σου ότι το βιβλίο είναι ανάγκη καθημερινή και για όλο το χρόνο. Όσον αφορά στην άποψη σου για την μειωμένη, θα πω σχεδόν εξαρτημένη θεατρική γραφή, είναι γεγονός. Ναι. Και αυτό ήταν και ένα στοίχημα με τα Αγριόχορτα, λοιπόν, να γράψω ένα θεατρικό έργο. Το οποίο φαντάζομαι ότι έχει επιρροή βέβαια και από την ίδια σου τη ζωή, με την έννοια ότι είσαι απόφοιτος θεάτρου από τη Σχολή Καλών Τεχνών στο Αριστοτέλειο, έτσι. Βεβαίως. Πέρα από τις αρχικές σπουδές μου, τα τελευταία χρόνια σπούδασα στη θεατρολογία εδώ. Είχα τη μεγάλη τύχη και τιμή να βρεθεί στο διάβα μου η κυρία Λυσανάκη. Είναι αφιερωμένο το βιβλίο στην ίδια. Η οποία είχε το τμήμα της δημιουργικής γραφής μέχρι που έφυγε από τη ζωή. Κάποια στιγμή της λέω, κυρία Λύκη, εγώ θα αναγράψω ένα θεατρικό στα πλαίσια του μεταπτυχιακού μου και είπε, θα σε στηρίξω σε όλη αυτή την πορεία. Είμαι η πρώτη φοιτήτρια στη σχολή που έχει γράψει αυτό το έργο. Μάλιστα. Να σου πω ότι έπρεπε να διαμορφώσουμε το καταστατικό της σχολής για να παραδώσω το έργο στα πλαίσια του μεταπτυχιακού. Βεβαίως δεν υπήρχε. Η σχολή μου αμέσως το αποδέχτηκε. Σαφώς αμέσως και όλοι οι καθηγητές με υποστήριξαν σε αυτό. Αλλά μου πήρε 4 χρόνια όλη αυτή η διαδικασία, ένας ακόμη χρόνος για διορθώσεις. Μάλιστα. Και εκεί καθημερινά στα mail μου 5 η ώρα το πρωί, γιατί εργάζομαι, πραγματικά με πόνο ψυχής κάθε φορά της έστελνα, είμαι και με στήριξε πάρα πολύ η συγγραφή του, πάρα πολύ. Ψυχολογικά με στήριξε, ήταν μια δύσκολη δικασία για μένα. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. Σε ταλαιπώρησε όλο αυτό, αλλά από την άλλη βέβαια βάλω στο λιθαράκι σου και για μια αλλαγή, έτσι. Όταν μου λες ότι άλλαξε και το καταστατικό, να ορίστε λοιπόν, μια πολύ καλή ευκαιρία. Και τα αυτονόητα θα έλεγα εγώ βέβαια, Φωτεινή μου, το θεωρούσα αυτονόητο ότι θα μπορεί να γίνει αυτό, αλλά οκ. Καλή οργά παρά ποτέ που λένε. Κάπως να γίνουν τα πράγματα. Ελπίζω ότι από που έφυγε η κυρία Λύκη χείρεψε και η του creative writing, της ελληνικής γραφής. Επομένως, ελπίζω να πάρουν πολύ σκεφτείτε στο παράδειγμά μου και να το κάνουν. Ελπίζω. Και εγώ ελπίζω να συνεχίσουμε όσοι κι όσες και να αυξάνονται οι άνθρωποι που έχουν μέσα τους, θα επιστρέψω τώρα σε αυτό που σου έλεγα με την ιστορία σου σχετικό, την ανυπακοή τους, διότι εδώ τώρα μας μεταφέρεις με την ιστορία σε ένα δυστοπικό, αποστηρωμένο περιβάλλον. Δυστοπικό βέβαια, δεν ξέρω αν είναι ακριβώς, αλλά εν πάση περιπτώσει. Έχουμε μια νοικοκυρεμένη Κηπούπολη και μάλιστα 2, γιατί είναι το δεύτερο πείραμα κάποιον. Και εκεί όσες είναι, εδώ τώρα έχουμε γυναίκες ανυπάκοες, κινδυνεύουν με έναν τρόπο. Ακριβώς. Η ανυπακοή είναι υποτιμία, από αυτή την έννοια, έτσι όπως την παρουσιάζω μέσα, μια αγαπημένη μου συνήθεια, Έλσα. Πολύ αγαπημένη μου συνήθεια είναι η ανυπακοή, από μικρή, να αντιδρώσω οτιδήποτε προσπαθεί να με περιορίσει. Δυστυχώς δεν το βλέπουμε πάρα πολύ γύρω μας και εγώ κατά περιόδους μπήκα στη λογική ότι θα πρέπει να συμμορφωθώ, αλλά πάντα αντιδρούσα και γινόμουν αγριόχορτο. Αυτή ήταν και η αρχική μου ιδέα. Μάλιστα. Η Κηπούπολη 2, όπου κατοικούν αυτές, όχι, είναι δυστοπικός ο χώρος. Έτσι
πιο πολύ Κηποπόλη 1 που λίγο εμφανίζεται. Δεν ξέρουμε πότε, δεν ξέρουμε πού, δεν ξέρουμε καν πώς είναι αυτή ακριβώς η Κηποπόλη. Σίγουρα όμως είναι τόσο καλοφτιαγμένη και περιποιημένη σαν ένας κήπος. Ναι. Έτσι, όποια γυναίκα δεν συμμορφώνεται, όπως τα αγριόχορτα πάμε στον κήπο και τα ξεπαστρεύουμε για να τα πετάξουμε, να τα βγάλουμε από τον κήπο, έτσι και αυτές οι γυναίκες δέχονται ένα τηλεφώνημα και πρέπει να παρουσιαστούν σε αυτό το ιδιαίτερο ιατρείο, γιατί είναι αγριόχορτα και θα πρέπει να πάρθει μια απόφαση για αυτές. Έτσι. Και πώς τους λέει η κυρία με τα λευκά, αν δεν είχατε κάνει κάτι δεν θα ήσασταν εδώ, έτσι, με ενοχές. Ακριβώς. Θα ήσασταν στη δική μου θέση. Ακριβώς. Γιατί υπάρχουν και αυτές οι γυναίκες που είναι έτσι τόσο τυπικές, στην Κηποπόλη 2. Τα αγριόχορτα όμως, όπως και εσύ το διάβασες και ξέρεις τώρα την πλοκή, κρατάνε πάρα πολύ σε αγωνία. Και στην αρχή δεν καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Ναι. Και στην πορεία, που εμείς δεν μπορούμε να πούμε τώρα πολλά πράγματα γιατί θα δώσουμε πολλές πληροφορίες, στην πορεία λοιπόν ξεδιπλώνεται αυτό. Ναι. Αλλά με μια τεχνική που δεν λέω πολλά για την κάθε ηρωίδα. Δηλαδή από κάποιες μικρές πράξεις τους και από κάποια λόγια τους καταλαβαίνουμε το προφίλ κάθε γυναίκας και γι' αυτό και πολύ σωστά είπε στην αρχή, δεν είναι μόνο για γυναίκες. Ακριβώς. Κοίτα τώρα, έχει πολύ ενδιαφέρον το ότι αυτό που αντιλαμβάνεσαι σχεδόν από την αρχή είναι ότι είναι διαφορετικές ηλικίες, έτσι. Είναι η κυρία, είναι η μαντάμ, είναι η λέιδη, είναι η κοπέλα. Και αυτό ορίζεται και όλα στην αρχή στα πρόσωπα. Ακριβώς. Τις ηλικίες, ναι. Και διαφορετικά ταξικά επίπεδα. Δηλαδή η κάθε μία ανήκει σε μια άλλη κατηγορία ζωής, ας το πω έτσι, και αντιμετώπισης των πραγμάτων βεβαίως. Το θέμα είναι ότι αυτό που τις ενώνει είναι ότι όλες αναζητούν κάτι, ακόμη και αν δεν το παραδέχονται. Ακόμη και αν νιώθουν ότι εγώ κάθομαι, ας πούμε, στα αυγά μου, να το πω έτσι απλά αν μου επιτρέπετε, δεν πειράζω κανέναν, οπότε όλα κυλάνε καλά. Δεν είναι και ακριβώς αυτό που θέλουν, γιατί προς το τέλος της ιστορίας αντιλαμβάνεται κανείς ότι ναι, μπορείς να αντιδράσεις. Το θέμα είναι τι γίνεται μετά την αντίδραση. Ναι. Αυτή η συνθήκη είναι αυτό που σκεφτόμουν εγώ πάρα πολλές φορές στην καθημερινή μου ζωή. Ως καθηγήτρια έχω την πολυτέλεια να βρίσκομαι συνέχεια με ένα πάρα πολύ ωραίο παρεάκι, τους μαθητές μου και τις μαθήτριές μου, σε μια τάξη και να συζητάμε. Αυτές οι γυναίκες λοιπόν, όπως είπες, τόσο διαφορετικές μεταξύ τους, που στην αρχή αντιλαμβανόμαστε και την κόντρα, τη διαφορετικότητα, τη διαφορά ηλικίας, όπως είπες, της κοινωνικής τάξης. Το μόνο τελικά που χρειάζεται είναι να βρεθούμε σε ένα χώρο και να ξεκινήσουμε να κουβεντιάζουμε. Αν ξεκινήσουμε να κουβεντιάζουμε, θα αντιληφθούμε. Τελικά δεν έχουμε τόσο πολλές διαφορές. Όπως το λέει η Μαντάμε, να καταλάβουμε ένας τον άλλον. Ακριβώς. Και να μην είμαστε καλοκουρδισμένες κούκλες. Όπως πάρα πολύ προσπαθούν να μας κάνουν μέσα από όλη τη διαφήμιση. Από τη διαφήμιση, από το TikTok, από το Instagram, από όλα αυτά που προσπαθούν να μου πούνε έτσι θα περπατάς, έτσι θα κοιτάς και έτσι θα ντύνεσαι. Ακριβώς. Και αυτό σε όλα τα φύλλα, σε όλους τους ανθρώπους. Που με πάρα πολύ μεγάλη μου έκπληξη, σε αυτά τα χρόνια που συζητούσα με πάρα πολύ κόσμο, εγώ έβγαινα για καφέ, για φαγητό με παρέες και κρατούσα σημειώσεις για να δημιουργήσω προφίλ ανθρώπων. Υπήρχαν πάρα πολλές φορές που μου λέγανε, θα πω τώρα για γυναίκες γιατί αυτή ήταν η ηρωίδα μου, μα πώς να το κάνω αυτό, όλοι θα αντιδράσουν σε οποιαδήποτε περίπτωση. Μα πώς θα γίνει αυτό? Και φυσικά δεν θα σου κρύψω ότι από πάρα πολύ μικρή ακούω γιατί δεν κάνεις αυτό που κάνουν οι υπόλοιποι. Ναι, βέβαια. Γιατί δεν κάνεις αυτό που ακόμη και σήμερα το ακούω σε πάρα πολλά. Και όχι πως δεν κάνω πολλά που κάνουμε όλοι ίδια και όλοι αρκεί να μας αρέσουν και να μας εκφράζουν. Ακριβώς. Αυτά που δεν μας εκφράζουν δεν θα πρέπει να τα κάνουμε. Έτσι θα πρέπει να γινόμαστε αγριόχρωτα εκεί. Έτσι είναι. Όχι αγριάνθρωποι, ναι, μεγάλη διαφορά και πολύ καλά το έβαλες. Υπάρχει ένα στοιχείο μες στην ιστορία, ένα αντικείμενο, ένας καθρέφτης τιμόνι. Εγώ να σου πω την αλήθεια, Φωτεινή, το διάβασα σαν την αλήθεια του καθένα.
και την πορεία του στη ζωή ίσως, το τιμόνι, δεν ξέρω πώς κυλάει, την αλήθεια του καθένα και το πρόσωπο του καθενός και της κάθε μιας που είναι διαφορετικό. Αυτή η διαφορετικότητα έχει σημασία και το συνδέω με αυτό που έλεγες και πριν, το πώς προσπαθούν να μας κάνουν όλους ίδιους. Θα σου πω ότι σχεδόν με συγκινεί το σχόλιο σου, γιατί αυτός ο καθρέφτης είναι υπαρκτό αντικείμενο. Α, ναι. Όρο που έχω κάνει εγώ σε ένα πάρα πολύ αγαπημένο μου πρόσωπο, σε πάρα πολύ μικρή ηλικία. Είναι λοιπόν ένας καθρέφτης, είναι μπλε στο χρώμα, είναι ξύλινο, αντικείμενο, έτσι το περιγράφω και ναι. Αυτό το καθρέφτη λοιπόν, το δώρο Έλσα, αυτό που έγραψα, γιατί αυτό το άτομο ασχολείται με τη θάλασσα, του έγραψε ότι το τιμόνι είτε δεξιά το στρίψει, είτε αριστερά το στρίψεις, οπότε ο καπετάνιος θα βγάλει πορεία. Και είναι ακριβώς αυτό που είπες, στην πορεία μας, όπου και να θέλει να πάει το τιμόνι, όπου και να το στρίψουμε εμείς, αν εμείς έχουμε αν εμείς κινούμαστε με ηθική, με λογική, με συνείδηση, με συνέση, όλα αυτά ιδανικά, και τα ξέρουμε τα θέλω μας και δουλεύουμε αυτό, θα βρούμε την πορεία μας. Είναι ακριβώς αυτό. Βέβαια μέσα στο έργο έχει και ένα άλλο συμβολισμό, γιατί η Ματάμ που κοιτιέται κάποια στιγμή κοιτάει τόσο πολύ την εικόνα της, είναι ερωτευμένη με την εικόνα της. Είναι και το στοιχείο του ναρκισσισμού που κοιτάμε τόσα αποσταρίσματα με τη φωτογραφία μας. Σωστό, απολύτως. Τόσες selfie. Η καθημερινότητα. Τόσο αυτό επίσης ένα στοιχείο της εποχής μας που δεν κατανοώ καθόλου. Και αυτό, είμαστε μόνοι μας σε ένα αποστάρισμα, ο κόσμος αποστάρει συνέχεια από το πρόσωπό, τον εαυτό του και ουσιαστικά ικανοποιείται από την εικόνα του. Και το απόλυτα εφήμερο, αυτό που δεν βοηθάει τη μνήμη, γιατί το κομμάτι με τις μνήμες είναι πάρα πολύ σημαντικό και στην όλη ιστορία των αγριόχορτων, έτσι. Είναι και μια καταδίκη, θα καταλάβει κανείς όταν διαβάσει την ιστορία. Οπότε θαρώ, Φωτεινή μου, ότι είναι αυτός ο άξονας, ο μπούσουλας που λέμε για να πορευόμαστε. Μνήμη ενάντια στη λύθη. Από αυτό κινδυνεύουμε ούτως ή άλλως σε πάρα πολλά θέματα. Πάρα πολύ. Και είναι όντως ένα πολύ έντονο στοιχείο. Παρότι εμένα προσωπικά πολλές φορές η μνήμη προκαλεί θλίψη. Η πίτριά μας ο Δημουλά το έλεγε, η μνήμη είναι κύριο όνομα των θλίψεων, και πιστεύω ότι σε πολλούς ανθρώπους η μνήμη φυσικά προκαλεί θλίψη. Απ' την άλλη όμως είναι και ακριβώς αυτό που είπες. Και αυτό έτσι τρέχει μέσα στις σκηνές. Τα κομμάτια μας της ζωής. Λοιπόν, όσο και αν φαντάζει η αλλαγή αδύνατη, μπορεί και να μην είναι. Σημασία έχει να την προσπαθούμε. Δεν θα κάνω spoiler στο τέλος της ιστορίας. Όχι. Και να πούμε το τέλος. Μου αρέσει πάρα πολύ όταν κάποια άτομα τα οποία ξέρω και βρισκόμαστε και συζητάμε για το βιβλίο, οι ερμηνείες είναι τόσες πολλές. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Παρότι να πω ότι ο κόσμος, αυτή είναι και η μαγεία του θεατρικού, ο κόσμος έχει συνηθίσει στο μυθιστόρημα, όπου όλα είναι τοποθετημένα, όλα εξηγούνται. Να το πούμε και αυτό, ότι ένα θεατρικό έργο που πάντα, και πριν γράψω το βιβλίο μου, δεν μπορούσα να φανταστώ πως οι άνθρωποι δεν διαβάζουν θεατρικά έργα σε μια χώρα που γέννησε το θέατρο. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι ένας άνθρωπος δεν έχει πάρει ένα θεατρικό έργο της αρχαιότητας να διαβάσει. Ένα πάρα πολύ ωραίο Αριστοφάνη. Αυτό το πρώτο φεμινιστικό έργο του κόσμου, τη Λυσιστράτη. Παρ' όλα αυτά, όταν και σε μαθητές μου και σε φίλους μου έδιναν θεατρικό έργο, μου λέγαν αλήθεια, είναι τόσο ευχάριστο, τόσο γρήγορο. Γιατί ένα θεατρικό έργο, το δικό μου θεατρικό έργο διαβάζεται άλλωστε σε 1,5-2 ώρες. Ναι. Πολύ γρήγορο. Αν κάποιος δεν το διαβάσει, εννοώ με τη μία, αλλά το θεατρικό σε κατάει αγωνία. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Είναι διάλογοι που κινούνται ούτως ή άλλως. Είναι εύκολο στην ανάγνωση. Και το πολύ εντυπωσιακό του θεατρικού είναι ακριβώς ότι σε αφήνει να σκεφτείς. Δεν σου δίνει τόσο έτοιμη τη γνώση. Σκέφτεσαι λίγο αυτό το λίγο. Τώρα αυτή σηκώθηκε και έκανε αυτό, και
το κάνεις και εικόνα, καλλιεργεί τη φαντασία πάρα πολύ. Όχι όπως την καλλιεργεί ένα μυθιστό, ένα δείγμα. Νομίζω, δεν ξέρω, Έλσα, αν θα συμφωνήσει μαζί μου, το θεατρικό το κάνει περισσότερο αυτό. Έχει σίγουρα μεγαλύτερη διάδραση με έναν τρόπο. Νομίζω ότι σε βάζει μέσα σε όλο το χώρο, χρόνο, τοπίο, σαν να είσαι και εσύ εκεί και συμμετέχεις, έτσι. Αλήθεια, υπάρχει καμιά σκέψη αυτό να μεταφερθεί στη σκηνή? Ναι, και είμαι και σε συζητήσεις. Η αλήθεια είναι, και χαίρομαι ιδιαίτερα, το έργο εκδόθηκε από τις εκδόσεις Πηγή τον Απρίλιο. Ήδη κυκλοφορεί η δεύτερη έκδοση πλέον. Και δεν είχα χρόνο καθόλου εγώ. Έχω κάνει μια παρουσίαση εδώ στη Θεσσαλονίκη, θα γίνουν και άλλες. Τώρα ετοιμάζομαι για μια παρουσίαση στην Καστοριά, θα κάνω στην Κοζάνη, στην Αθήνα, στο Βόλο, μία το καλοκαίρι στη Σκιάθο. Αλλά δεν είχα χρόνο πραγματικά να έρθω και εγώ σε επαφή με κάποιες θεατρικές ομάδες. Είναι δικό μου δηλαδή, είναι δική μου αυτή η καθυστέρηση. Έχω πάρα πολύ θετική αντίδραση ως τώρα. Είμαι σε κάποιες συζητήσεις. Ευελπιστώ και εύχομαι να το δούμε στη σκηνή. Τώρα, αν θα είναι αυτό το χειμώνα, αν θα είναι την Άνοιξη, δεν το ξέρω. Θα θελήσω φυσικά να είναι στην πόλη μου, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Το θελήσω πολύ. Γιατί νομίζω ότι αυτός είναι και ο προορισμός πολλές ενός θεατρικού έργου, να τεθεί στη σκηνή. Έτσι, θα του ταιριάζει. Αυτή είναι η οικογένεια του, σπίτι του. Ακριβώς. Με το καλό όλα, και να είμαστε καλά και να τα ξαναπούμε και για το θεατρικό στη σκηνή, εννοώ. Φωτεινή Μουρατίδου. Και για το επόμενο βέβαια, εννοείται. Εγώ να σε ευχαριστήσω πολύ για τα Αγριόχορτα. Ξαναλέω ότι κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Πηγή. Έτσι, αναζητήστε το όσοι και όσοι μας ακούτε. Και ευχαριστώ και για τα καλά σου σχόλια, Έλσα, όταν το διάβασες που μου είπες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι πολύ καλά. Και περιμένουμε τα παρακάτω, με έναν καθρέφτη εκεί να μας δείχνει την πορεία. Καλό απόγευμα, καλή συνέχεια στην εκπομπή. Και σε σένα, καλή συνέχεια. Γεια χαρά.